Πάμε να κατακτήσουμε οχυρά. Πάμε να κατακτήσουμε οχυρά. Τώρα αυτό είναι το προσκλητήριο. Πάμε να ρίξουμε κάτω φρούρια. Πάμε να κατακτήσουμε χώρο. Βγάλτε από πάνω σας το πνεύμα που υπήρχε στο λαό Ισραήλ όσο βάδιζε στην έρημο. Ποιο ήταν το πνεύμα αυτό? Ο λαός Ισραήλ βάδιζε στην έρημο. Είχε τη δόξα του Κυρίου, ο Κύριος είχε φανερώσει τη δόξα του, τη λατρεία, κοινωνία με τον Θεό, την οδηγία του πνεύματος, είχε μάθει και να πολεμάει. Όλα ήταν για να επιβιώσει. Δεν κατέκτησε τίποτα στην έρημο. 40 χρόνια νικήσανε όλες τις μάχες, αλλά δεν κατέκτησαν τίποτα. Γιατί? Γιατί οι μάχες ήταν μάχες επιβίωσης. Τώρα αυτό πρέπει, ακούστε, οι μάχες αυτές έχουν νικηθεί. Τώρα έχουμε μπει σε ένα καινούριο χώρο. Τώρα ο Κύριος λέει: έλα, μπες μέσα στη γη της υπόσχεσης. Τώρα, ό,τι μάχη κερδίσεις, ο χώρος θα είναι δικός σου. Θα κατακτήσουμε το χώρο. Τώρα εδώ θα αλλάξει ο ιδιοκτήτης. Αυτό είναι το σημαντικό. Αυτό πρέπει να έρθει μέσα στην καρδιά σου. Αλληλούια. Και αυτό καταλαβαίνεις. Αν θέλεις να συμμετέχεις σε μια τέτοια μάχη, πάρε τα πάνω σου. Πάρε το πνεύμα της δόξας που έρχεται από τον Χριστό. Πρέπει μέσα στην καρδιά σου να σηκωθείς πάνω και να πεις: ναι, εγώ είμαι του Χριστού, στέκομαι μαζί του, αυτός προχωράει μπροστά, ο Κύριος μου προχωράει μπροστά και εγώ περπατάω μαζί του στο βηματισμό το δικό του. Αλληλούια. Αυτός καλπάζει πάνω σε άλογο, είναι ο λόγος του Θεού που κατακτάει και εγώ είμαι μαζί του. Αλληλούια. Και εγώ θα κατακτήσω εδάφη για τη βασιλεία του Θεού. Εγώ θα κατακτήσω εδάφη για το θέλημα του Κυρίου. Μετά από αυτή τη μάχη και μετά από αυτή τη νίκη, κάτι θα έχει αλλάξει. Κάτι θα έχει αλλάξει στην πνευματική σφαίρα και αντίστοιχα τότε είναι ολόκληρη η νίκη και κάτι θα έχει αλλάξει μέσα στο βίωμα της ζωής στη γη. Κάτι θα έχει αλλάξει. Θα αρχίσω να βιώνω πράγματα με έναν διαφορετικό τρόπο από ό,τι τα βίωνα πριν. Αλληλούια, δόξα στο όνομα του Κυρίου. Ξέρετε, ο Κύριος χτίζει την εκκλησία του. Αλληλούια. Πώς τώρα ο Κύριος, πώς γκρεμίζει οχυρά και τι σημαίνει να γκρεμίσει οχυρά και στη θέση εκεί που υπήρχαν τα οχυρά του εχθρού να μπουν άλλα οχυρά, να μπουν τα οχυρά του Θεού. Ακούστε, αλλάζει μυαλά. Καθερούμε λογισμούς. Όλα είναι από τα εδάφια που σας διάβασα, έτσι. Καθερούμε λογισμούς. Κάθε ύψωμα που αλαζονικά υψώνεται ενάντια στη γνώση του Θεού. Κάτι έχει βγει μπροστά σου και επισκιάζει τη δόξα του Κυρίου. Και αντί να ξέρεις τον Θεό, έχεις αυτό μπροστά σου. Πρέπει να πέσει αυτό. Πρέπει να πέσει. Έχετε ακούσει με ένα ξενοδοχείο εδώ στην Αθήνα που το χτίσανε πάνω από την άδεια και κρύβει την Ακρόπολη. Και υπάρχει μια μεγάλη διαμάχη, έχουν βγει κάτι αποφάσεις, πρέπει να γκρεμιστούν κάποιοι όροφοι, εκείνο τ' άλλο, ιστορίες ολόκληρες. Ακούστε, υπάρχουν οικοδομήματα που έχουν χτιστεί και δεν κρύβουν την Ακρόπολη, κρύβουν τη δόξα του Θεού. Στέκονται αλαζονικά εκεί. Και ξέρετε, οι πιστοί τι κάνουμε? Οι πιστοί καθόμαστε και τα κοιτάμε στο εξωτερικό. Ο Χριστός δεν είναι έτσι. Ο Χριστός λέει: πάμε να το ρίξουμε. Αλληλούια. Ό,τι, κάθε τι που αλαζονικά υψώνεται ενάντια στη γνώση του Χριστού, πάμε να το ρίξουμε. Αλληλούια. Έρχεται αυτό το πνεύμα μέσα σου. Υπάρχει αυτό το πνεύμα μέσα σου.